Καλή ανάσταση. Πέρα, φύγε μη σκάσει. Θα μας κάνει όμως, δεν θα τα σβήσει τα πόδια. Ναι, θα τα σβήσει. Γι' αυτό έριξα εδώ. Ανοιχτείτε, Αλέξανδρο. Θάνο, φύγε από εκεί. Τι ώρα είναι, Τάσο? 8 λεπτά μου μόλι. Σε πόσο? 8 λεπτά. Είναι 50, είναι και 52, 12 η ώρα. Ανοιχτά να μην καούμε, μην κάνετε μαλακίες. Εγώ με τα μαχαίρι, γουάι. Τάσο. Να κοίταζα μαλακία, θα τρέφουνε. Σε παραπείτε τα μάτια. Παραπέτε τα μάτια. Ρε μαλακία, δεν κάνω σπιτό. Φύγε, όπως είσαι. Και δεν βλέπω από άλλους. Παραπέτε πέρα. Κάνουμε τι ώρα είναι. Κάνουμε τι ώρα είναι. Και φέρνω τη φύση. Άνοιξε την πόρτα. Μακριά του η πόρτα. Αναβαίνω πρώτα. Τώρα πεταχτούσα τα ποτίκια, όχι ρε, όχι ρε, δεν θέλω ακόμα. Γιώργο, εντάξει, κλείστε. Το ατύχημα. Φανάω την πόρτα. Πόρτα, ναι, την πόρτα. Την πόρτα. Ρε Γιώργο, τι κάνεις εκεί πέρα μόνος σου? Κάτσε εκεί και πότε τους πέρασε για να μην σκάσει. Είναι όλοι μαζί. Όχι, να δει πόρτα. Πάμε να δει. Να δει την πόρτα και δεν θα μπορέσει. Το πέφτει στα τηλέφωνα. Να κλείσουμε μετά το καλοκά. Άναψε ένα. Να κλείσουμε μετά το καλοκά. Όχι, ένας. Να κοιτάτε κάτω, γιατί έρχεται από πάνω. Ναι, κοιτάξτε κάτω. Φύγε, μην πας κοντά. Ούτε να το σκεφτείς. Άναψε ένα, φίλοι, πάμε. Πέτα το Τάσο, πέτα. Πού πάει ο μαλάκας, ρε πέτα. Αφού πάει πάνω αυτό. Μήπως δεν κάνουμε εκεί πέρα να σπυρώ. Άστα, ο Φίλιππας, κοίτα, Σπύρο, κοίτα. Με κοιτάς τώρα, Άμα γίνει καμιά μαλακία σε εμάς θα ακούνε, ενώ έχει. Πέφτει μαλάκα, πέφτει πόνος. Τι μαλακία είναι μόνο. Ναι, ρε, σιγά. Μερικά σκάνε κιόλας. Μερικά σκάνε κιόλας. Θανάση, δεν θέλω να σε έχω κοντά μου. Μάλιστα καλύτερα τώρα. Τι ώρα είναι? Όπου να είναι πάνε. Θα μην έρθουν εδώ ώρα, μας σκοτώσουν αυτά. Μαλάκα. Το είδες που πήγε, εκεί πέρα πήγε. Όχι ρε. Φίλιππα, άστα ρε. Κύριε Σπύρο. Κοίτα που πάει. Ο Φίλιππας μας στέλνει, μα λέγα, πώς πάνε έτσι. Γιατί πετάς παιδάκι. Είναι άνθρωπος ρε.
Και εκεί κοντά σου πίτρε. Τι τον πέταξε. Λοιπόν. Εγώ δεν έχω δύο έχω τώρα. Αυτός εδώ έχει μια σακούλα, αυτός έχει μια κούτα, αυτός έχει 5 κούτες. Κάτι σπίτι. Έγινε. Με την κάμερα ρε ηλίθεια! Φύγε από εκεί ρε, είναι η κάμερα! Φύγε από εκεί, είναι η κάμερα! Ρε μάνα, κοίτα μου τη χάρη! Εδώ ρε μαλάκα. Σύρια! Θα βάζεις την κούτα μας. Τώρα την έχεις βάλει την κάμερα! Δεν έχω ρε μάνα! Και χωρίς να ανάψει! Νάσο! Ρίξε! 15 κούτες! 15 κούτες! Μαλάκες! Πάμε γαλλικά! Πάμε γαλλικά! Ρε πατσάγονται χαλίκια ρε μάνα! Τι σου γαμώ. Μέσα! Ρε μάγκες μου πέτασε! Ρε μαλάκα! Σύρα πίσω! Έλα! Τι έκανες? Είναι στο μάτι ρε μαλάκα, τους βουτάει κάτω! Μαλάκα. Νίκο φύγε! Μαλάκα την κράταγε στο χέρι μαλάκα! Αν ήταν μαύρη του είχες κάσει! Κάσε. Κάνε άκρη, είναι κάμερα ρε! Αλλά ομάδα! Πίσω, πίσω! Κοίτα τι έχουν Νάσο. Φέρε μου. Πάρε και ένα κόστα για έξω. Ωπα ρε μαλάκα! Κράταγε στο χέρι να ντούσκα και μένα! Άντε στο... Μαλάκα δεν μπορώ. Είναι τα μάτια μου. Γιώργο. Καμία να μου δώσεις. Να σου μαλάκα μία τους κάστο. Να σου. Πού πήγε. Άπα θα είναι δεκαετία να βρω. Άντε Το πόδι. Άι στο... Να τη, να τη! Πιέσεις πέτατε! Και πριν πέταξε, ξέρεις πως έχει εκεί πέρα που δεν έχουν καλεί. Όχι ρε πουτάνα. Ωραία, φεύγω. Ωραίο. Τα σου είχε Πάμε! Ναι, πάρε σακούλα! Πώς σε έχω. Πουτάνα, γιατί δεν μου ανοίγει? Ρε μαλάκες, πού δεν σε έχετε, μας γαμίσατε. Πάρτε με στην κούλα.
Με κάτω. Ρε μαλάκα πήγε στον κόσμο σου ρε. Στον κόσμο. Μην ρίχνεις στον κόσμο. Τι κάνετε ρε. Μαλάκα στον κόσμο. Περίμενε. Μία δώσ' μου ρε. Εγώ. Για το ξέρω εδώ πέρα. Τι να τσακωνόμαστε δεν. Τα βεγγαλικά. Φίλιππε, έλα δώσε παρακαλώ. Ωραία, πείτε. Τσάντες ρε μαλάκα. Πού πετάς. Πού τα πετάς. Ρε, ωραία, πετάξτε τα ξεχάσω. Μαλάκα στην πόρτα να πετάς. Να χαιρετήσω. Γιατί μοίρε. Μαλάκα. Καπνογόνα ρε. Ας δω ποτέ τελειώσει. Ναι. Ποιος τώρα φρέμει. Ωραία μαλάκες, εντάξει γάμισα το κουμάνο. Στάσο, μα την Παναγία, μας ξαναπάρεις να σου βάλω στα πόδια. Έλα, κι αύριο μέρα. Έβλεπα μια εσύ Γιώργη τσάντες. Άντε, γεια. Να σου κάτσει ένα χέρι, ναι. Ρε μάλακα πίσω μου που σου έκανε την άκρη. Ρε άκρη. Μαλάκα θα τον πάρει μέσα. Γιατί ρίνεις τώρα. Γιατί λέμε. Πήγαινε εκεί. Πέρα, θα χωράσει, όχι εδώ.
Τέλος από εκεί. Δεν είναι ο κόσμος θέλει να προσκυνήσει. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ τώρα, πώς σκουτάμε. Τώρα, την ώρα που το μετράμε. Εντάξει, βλάκα μετά. Και εγώ έλεγα σήμερα και Χρυσή Αυγής έκανε εδώ τον Πόλαρη, ρε. Το έχεις δει. Γάμο φέτος.